Και μου έδειξε μια φωτογραφία που είχαμε βγάλει πριν από μερικά χρόνια και μόλις μου την έδειξε, του λέω πριν πόσα χρόνια εδώ, έβαλε τα κλάματα, μου λέει πριν από 2 μήνες έφυγε η μανούλα. Και θέλω να μου πεις το χάρε, αν ήσουν άνθρωπος, δεν είναι Γιωργάκη μου, είμαι σίγουρο αυτό, όπως το πεις δεν βοηθάνε αυτοί οι άλλοι που να αναζήσει και τα ρέστα, γιατί άμα υπάρχουν κάνουν πολύ μεγάλη διακρίση Γιωργάκη μου. Γι' αυτό το λόγο, εγώ τους έχω αποβάλει από το παιχνίδι της ζωής μου. Δεν περιμένω βοήθεια. Αυτή περιμένω βοήθεια μόνο από μένα και από κάτι συνανθρώπους μου. Που μπορεί καμιά φορά να χρειαστεί να με βοηθήσουν. Γιατί αυτά τα οξαποδό δεν βοηθάνε με τίποτα. Μας έχουν γραμμένοι στα παλιά τους τα παπούτσια. Και το επόμενο τραγούδι που θέλω Γιώργος να πούμε, δεν θα το πω τώρα, θα το πω μετά από λιγάκι. Πώς το μ' ακόμη αναλά. Χορεύει Γιώργο μου. Όχι. Δεν πειράζει. Θα χορέψει ένας άλλος φίλος εκεί κάτω. Ο Βασιλάκης χορεύει. Και αν μου κάψεις τα κενά
χρόνια της θυσίας.